Πάσχα του 2023. Πρόεδρε, πόσα χρόνια είσαι πρόεδρος? Είμαι 13. 13 χρόνια. 8-9 τώρα, Ναι. και είχα και 4 πριν. Έχεις και μια διακοπή ενδιάμεσα. Ναι. Ξεκούρασε. Όλα αυτά τα χρόνια τώρα, Ναι. ως πρόεδρος, τι σε απασχόλησε πιο πολύ, τι ήταν πιο δύσκολο για σένα? Όλα αυτά τα οποία έκανες, ό,τι έκανες. Τι σε δυσκόλεψε, τι σου... Εντάξει, το καλοκαίρι με λίγο με το νερό του, ότι οι παππούδες έχουν φτάσει στα 80, έτσι, αυτοί που φτιάχνουν τα κήπια. Πρέπει να κάνεις και το νεροφόρο, πρέπει να κάνεις πολλά πράγματα. Εντάξει. Και γιατί είναι κακό αυτό? Όχι, δεν είναι κακό. Είναι πιο δύσκολο. Δηλαδή, ο παππούς που είναι 85 χρονών, 90, φτιάχνει τον κήπο. Θέλει το νερό στη... Πρέπει να πάνω το φέρεις εσύ. Εντάξει, έχουν γίνει πιο εύκολα τα πράγματα από μεριάς το διαβίβαση, το χειμώνα. Και ο Δήμος και η Περιφέρεια μπορεί και 2 φορές τη μέρα να στείλουν μηχάνημα, μα ρίξει χιόνι. Αυτά είναι πιο εύκολα τώρα από ό,τι ήταν παλιότερα. Τώρα είστε και δύο, έχετε γεννηθεί εδώ, έτσι. Ναι. Μικρά παιδιά, έχετε ευθύνη σας, έχετε πράγματα. Υπάρχει κάτι το οποίο γινόταν, κάποια παράδοση, ας πούμε, που υπήρχε παλιότερα και δεν υπάρχει σήμερα και που θα μπορούσαμε να το αναβιώσουμε με κάποιο τρόπο? Κάτι παραδοσιακό, άσχετα από την εποχή και την γιορτή. Ένα παραδοσιακό που γινόταν ήταν το πανηγύρι στον Αηλιά. Παραδοσιακό όμως, έτσι. Όχι, ήταν και στο νεκροταφείο. Στο νεκροταφείο. Το Αγίου Γεωργίου γινόταν στο νεκροταφείο και στον Αηλιά που γινόταν όχι με το σημερινό τρόπο. Τι εννοώ, χωρίς να υποτιμώ το σήμερα. Ψήνανε εκεί οι καταστηματάρχες, είχαν τις μπύρες τους, στρώνανε κάτω, δεν είχαμε να πρέπει να βάλουμε τραπέζια. Ήταν οι κουρελούδες, το παλιό, κλασικό. Έφερνε από το σπίτι κάθε μία το σακούλι της και είχαν τα τρόφιμα. Αυτό ήταν το παραδοσιακό που έχει φύγει. Και στο πανηγύρι στον Αγιώργη. Κάτι άλλο σαν παράδοση δεν έχουμε εδώ. Και τα χριστουγεννιάτικα με τα γουρούνια μας, τις τσιγαρίτρες, αυτά. Έτσι, σαν μικρά παιδιά, ας πούμε, τι θυμάστε έτσι με μεγαλύτερη... στο μυαλό σας έρχεται καλύτερα από τα παλιά χρόνια? Καταρχήν το καλοκαίρι. Στην πλατεία εδώ, μπορεί και να το θυμάσαι. Τότε ήταν, τι να σου πω, μπορεί να ήταν και 60-70 παιδιά. Κάθε απόγευμα, έτσι. Περισσότερα. Το Κρεβγόρι πότε έγινε, ξέρουμε περίπου πότε δημιουργήθηκε έτσι σαν οικισμό, όχι. σαν χωριό? Και όποιος και θα... Με του Αγίου Νικολάου το τέμπλο αυτά είναι γύρω στο 1700, μπορεί και νωρίτερα, κάπου εκεί. 1700. Ναι. Όταν λες το Αγίου Νικολάου το τέμπλο, τι εννοείς? Στην εκκλησία. Έχει χρονολογία το τέμπλο. Ότι είναι το 1700. Ναι. Χρονολογείται και κάπου στο 1700 πριν, κάπου εκεί. Τα εκκλησάκια γύρω-γύρω. Τα εκκλησάκια καταρχήν. Ναι, κοίτα, στα εκκλησάκια ο Αγιάννης είχε πέσει. Η Αγία Κυριακή το ίδιο. Δεν ξέρουμε. Απλά ξέρουμε ότι ήταν εκκλησία εκεί πέρα. Είναι εξίσου παλιά όμως. Ναι. Έχω ακούσει μια ιστορία που έλεγε ότι ακόμα και στον Νικολίτσι η εκκλησία η Παναγία ήταν δικιά μας. Δικιά μας, ναι. Τι έχει γίνει εκεί, γιατί πώς είχαμε εκκλησία εμείς? Αυτό τότε ο πρόεδρος μπορούσε μέχρι και να δώσει, ξέρω εγώ, ένα κομμάτι. Όχι, από ό,τι λέγεται. Εμείς ήμασταν εδώ, έτσι. Ναι. Το Νικολίτσι είναι εκεί που είναι. Όχι, μα εκεί είναι ακριβώς η εκκλησία, τα σύνορα είναι, τα όρια είναι πιο πέρα ακόμα από την εκκλησία. Το χωριό είναι εκεί. Δηλαδή και η Παναγία εκεί πέρα ήταν Κυριακοχωρίτη. Και παραχωρήσαμε κατά μία έννοια την εκκλησία, πώς έγινε? Εντάξει, ο πρόεδρος τώρα γιατί... Δεν ρωτάω γιατί, εντάξει, δεν είναι κακό πράγμα. Την παραχώρησε ο πρόεδρος, ναι. Με κάποιο αντίτιμο προφανώς. Για να έχουμε και αυτή δηλαδή εκκλησία, έτσι, να έχουν και... Όχι, δεν ξέρω για για εκκλησία. Λένε για κάποιο αντίτιμο. Τώρα τι ήταν το αντίτιμο, τότε δεν ξέρω. Τώρα εδώ στο χωριό, εσείς μένετε και χειμώνα, μένετε και καλοκαίρι. Το καλοκαίρι ωραία είναι, εισαγόμαστε κόσμος, εμείς περνάμε πολύ ωραία και εσείς μάλλον δεν περνάμε καλά. Το χειμώνα τι γίνεται? Το χειμώνα είναι δύσκολο. Ποια είναι η μεγαλύτερη δυσκολία, ας πούμε, εσύ που είσαι τώρα και επιχειρηματίας του χωριού? Σαν επιχειρηματίας, να σου πω εγώ, ότι μπορεί να περάσει μέρα και να μην πάρει ευρώ. Σαν επιχειρηματίας είναι το θέμα ίσπραξης το χειμώνα. Είναι νεκρές μέρες. Είναι οι μόνιμοι κάτοικοι, είναι μεγάλοι άνθρωποι. Αυτοί που θα βγουν έξω είναι 4 με 5 άτομα. Είμαστε 2 καφενείες στο χωριό.
δεν είναι νεκρές μέρες, είναι νεκρή Περίοδο. μήνυ. Περίοδο, ναι. Μήνες. Είναι τελείως νεκρή περίοδο ο χειμώνας. Είμαστε 2 καφενεία, τα παιδιά του χωριού θα πάνε ένα βράδυ από εδώ, ένα από εκεί, οπότε η ίσπραξη μπορεί να τύχει βραδιά και να μην πάρουμε €1. Οπότε πρέπει να συντηρηθεί το μαγαζί. Έξοδο 5 ευρώ, ας πούμε, και να έχεις έσοδο 1. Μπορεί, ναι. Τα παγιά σου, τα λύκια σου, τα Ναι. Θα σε μπορούσα, ας πούμε, εγώ βρίσκω πολύ λογικό να βοηθήσω όλα τα χωριά, όχι εδώ μόνο εννοείται, τα μαγαζιά των χωριών, ο Δήμος, η περιφέρεια, το κράτος γενικότερα. Όχι. Πώς να το βοηθήσω. Με ποιο τρόπο? Με ποιο τρόπο να το Να βοηθήσω. δίνει ένα ποσό τους δύσκολους μήνες. Όχι ποτέ, δεν μιλάω για ποσό. Ναι, κοίτα να δεις, δεν θα υπάρχει μόνο το μαγαζί, θα υπάρχει και ο Τσοπάνος, θα υπάρχει και ο... Το λέω με την έννοια Ναι. ότι τα μαγαζιά Όχι, καταλαβαίνω τι λες. Τα μαγαζιά πάντα είναι το μέρος όπου ο κόσμος συγκεντρώνεται, βλέπει ο ένας τον άλλον, μιλάει. Δηλαδή, σκεφτείτε ένα χωριό χωρίς μαγαζιά, δεν είναι χωριό. Όχι. Συμφωνώ ότι δεν είναι, αλλά πιστεύω ότι δεν μπορεί ο Δήμος να καλύψει τέτοια. Γιατί δεν είναι το Κυριακοχώρι. Όχι ο Δήμος. Είναι τα Ριγύρια, είναι η Όπως άλλη Κολοκυθιά. περιφέρεια, ας πούμε. Θα μπορούσε να είναι, ξέρω εγώ, Δεν ξέρω. μια πολιτική Κατά εταιρεία. πόσο στέκει. Και σε ένα δημοτικό κατάστημα, όπως είναι το δικό μου, που πάλι δεν γίνεται. Το καλοκαίρι δυσκολεύεστε καθόλου που έχει κόσμο πια, έχει. Όσο κόσμο έχει, βέβαια, έτσι. Κοίταξε, Γιάννη, πάω 12 στα 12 χρόνια τώρα εδώ. Τα πρώτα χρόνια όχι. Τώρα κάθε χρόνο δυσκολεύουμε. Δεν θα πω λιγότερος ο κόσμος. Ο κόσμος είναι αρκετός. Έχουν δυσκολέψει τα πράγματα στον κόσμο. Και είναι, δηλαδή στις 5 μπύρες που πίνανε, τώρα τις κάνανε 3. Έχει μάλλον δυσκολέψει η οικονομική κατάσταση, οπότε άλλαξε και το... Όχι όμως ότι είμαστε άσχημα. Το καλοκαίρι είναι σίγουρα πιο καλή περίοδος. Κάνει το καλοκαίρι για να μπορέσει Όχι, να επιβιώσει δεν το φτάνει. μεγάλο διάστημα του. Δεν φτάνει. Γιατί μια επιχείρηση, Γιάννη, θα ήταν επικερδές αν δούλευε 10 μήνες και στους 2 τους πολεμούσε. Τώρα όταν δουλεύει 2, να καλύψει τους 10 δεν γίνεται. Στη συγκεκριμένη παράδειγμα περίπτωση, ο σύζυγος φεύγει για να καλύψω έξοδα του χειμώνα. Θα βρεθεί κάποιος, κύριος, κυρία, και θα πει κάτσε βρε Γιάννα, αφού είναι έτσι, γιατί δεν το κλείνεις, παράδειγμα. Συμφωνώ. Είναι μια επιλογή μου να μείνω εδώ, να τσοντάρω από αλλού, γιατί το θέλω, το αγαπάω και μου αρέσει να είμαι εδώ, οπότε το παλεύω. Είπαμε, επικερδές επιχείρηση είναι στους 10 να καλύψει στους 2, όχι με τους 2 να καλύψει στους 10. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά εσείς έχετε και ένα παραπάνω λόγο να μείνετε εδώ, γιατί με την έννοια ότι αγαπάτε τον τόπο σας, έτσι. Δηλαδή, όλοι αγαπάμε τον τόπο. Εγώ δεν έχω φύγει καθόλου από το Και εγώ δεν αγαπάω τον τόπο μου, αλλά δεν είμαι εδώ Ναι. το χειμώνα να υποφέρω. Όχι. Γιάννη, είναι πολλές οι δυσκολίες το χειμώνα. Δηλαδή, εσύ θα έρθεις 3 μέρες και θα το απολαύσεις. Το χιόνι, τη ζέστα της Γιάννας, του Αποστόλη, το φαγητό. Για μας θα πρέπει να σηκωθούμε, να έχουμε υποθηκεύσει τα ξύλα μας, να έχουμε τα τρόφιμά μας, να σηκωθούμε το πρωί να φτιάξουμε το μονοπάτι γιατί θα έχει χιόνι, να βάλουμε τα ξύλα σε στέγαστρο για να είναι ξερά, να ζεσταθούμε. Είναι αρκετές οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε το χειμώνα. Ανεξάρτητα αν τις καλαμπουρίζουμε για να περνάει ο χρόνος. Και φαντάζομαι ότι σε αυτό αισθάνεστε μόνοι σας. Έτσι. Αλλά και πάλι είναι όμορφο, έτσι. Είναι ωραία. Αλλά και πάλι αισθάνεστε μόνοι σας. Ότι είστε Εννοείται. μόνοι σας Ναι. που κανονίζετε Εννοείται. και τα εύκολα και τα δύσκολα. Εννοείται. Ειδικά τα τελευταία 3 χρόνια, έτσι. Γιατί Καταρχήν λόγω κορονοϊού. Σαββατοκύριακα έρχεται ο Γιάννης, έρχεται